Λοιπόν παιδιά, μάλλον είναι αυτό το τελευταίο βιντεάκι που θα κάνω. Πάμε να δέσουμε στην Τίνο. Η Τίνος είναι εκεί κάτω, τη βλέπετε, είναι στο βάθος. Κάτσε να σας φτιάξω και τώρα καλύτερα λίγο την κάμερα, ένα λεπτάκι δώστε μου. Ορίστε, τώρα βλέπετε πολύ καλύτερα νομίζω την Τίνο. Πάμε να δέσουμε πάλι, είμαστε με το Blue Star Horizon. Να το. Έτσι. Εδώ πέρα είμαστε. Παίζουμε όπως έχουμε πει Project Greece στο Roblox. Έτσι λέγεται. Πάμε να δέσουμε. Έχω ξαναδέσει στην Τίνο και έχει αρκετά δύσκολο λιμάνι η Τίνο, μπορώ να πω. Οπότε θα δυσκολευτούμε νομίζω λίγο. Πάμε. Για μένα παιδιά, σε αυτό το παιχνίδι Τίνος έχει το πιο δύσκολο λιμάνι. Για μένα τώρα. Μπορείς να αλλάξεις και εδώ έξω από ό,τι βλέπετε, αλλά εγώ θέλω να το αλλάξω καλύτερα μέσα. Έτσι. Πάμε να το προσπαθήσουμε. Με προσπάθεια θα γίνει νομίζω. Πρέπει να κόψουμε λίγο ταχύτητα και να μην βρούμε σε αυτή την πέτρα. Εδώ. Πρέπει να περάσει το καράβι. Και να αρχίσω να στρίβω και να κόβω. Πάμε. Τώρα δεν παίζει να μην έχω βρει. Δεν βρήκα λέει. Κοιτάξτε εδώ κι εσείς. Λέει ότι δεν βρήκα πουθενά. Νόμιζα πάρα πολύ ότι βρήκα. Αλλά πάλι καλά όχι. Να το βλέπετε κι εσείς. Δεν έχω βρει καθόλου. Πάμε να πάρουμε τη στροφή. Γι' αυτό εννοώ ότι έχει δύσκολο λιμάνι Τίνο. Μόνο από μέσα βέβαια, γιατί απ' έξω είναι πανεύκολο. Και η Σύρο έχει ένα αρκετά δύσκολο λιμάνι. Εν τω μεταξύ Σύρο δεν μπορώ να αλλάξω και αράζω στην Τίνο που το λέω και πολύ δύσκολο το λιμάνι της. Λοιπόν, μπορούσαμε να αλλάξουμε εδώ, αλλά θα αλλάξω εδώ εγώ. Εδώ πέρα, σε αυτό. Έχει και άλλο από δίπλα. Να. Μπορούσε και εδώ. Αλλά δεν... Έχει 3 τελικά. Εγώ νόμιζα ότι έχει αυτό και αυτό. Αυτό εδώ πέρα. Εδώ και αυτό. Αλλά όχι. Έχει 4. Εκτός από αυτό που είναι έξω. Εγώ λέω για μέσα. Στο προηγούμενο βιντεάκι με την Μύκονο που αράξαμε, που δέσαμε βασικά, η μπάρα μας έκανε κάποιες βλακίες και δεν κατέβαινε. Κάτσε λίγο ρε. Πάμε. Αν στρίψω από εδώ λίγο. Εντάξει, φτάνει. Έλα. Τώρα πρέπει απλά να κάνω ένα τέτοιο. Τόση ώρα στρίβω λάθος. Εντάξει, τώρα το έχω πιστεύω. Είμαι ό,τι να είναι. Πάμε. Νομίζω δέσαμε. Να δούμε. Θα κατέβει ράμπα.
Κατέβηκε. Νάτι, κατέβηκε. Τα δέσαμε παιδιά και στην Τίνο. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Και τα λέμε!